Φιλαρμονική της Βιέννης, ένα νόμισμα που κατασκευάστηκε για να ανταγωνιστεί τους μεγάλους. Το 1989 εμφανίστηκε για πρώτη φορά η Φιλαρμονική της Βιέννης. Είναι ένα νόμισμα 24 καρατίων, το οποίο στη μία του πλευρά έχει την αίθουσα συναυλιών της Φιλαρμονικής και στην άλλη του πλευρά τα μουσικά όργανα. Βλέπετε στη μέση ένα τσέλο πλαισιωμένο από βιολιά, άρπα, φαγκότο και ένα βιενέζικο κέρας. Η χρυσή του έκδοση βγαίνει από το 1/25 της ουγγιάς μέχρι μία ουγγιά, τα οποία έχουν κοπεί σε διαφορετικές χρονιές, και το 2004 βγήκε ένα επαιτειακό νόμισμα με βάρος 1000 ουγγιές. Η ονομαστική αξία του χρυσού είναι 100 ευρώ και του ασημένιου 1,5 ευρώ, όπως βλέπετε εδώ. Το χρυσό νόμισμα έχει μεγαλύτερη διάμετρο από τα άλλα νομίσματα της μίας ουγγιάς και αυτό σημαίνει ότι είναι και λίγο πιο λεπτό. Το ασίμι βγαίνει σε μία ουγγιά ακριβώς όπως και η πλατίνα. Το νόμισμα αυτό κατασκευάστηκε το 1989 για να ανταγωνιστεί τα άλλα μεγάλα νομισματοκοπεία ανά τον κόσμο, τα οποία έβγαζαν πιο εμπορικά νομίσματα. Όταν αποφασίστηκε να βγει το νόμισμα, έπεσαν στο τραπέζι πάνω από 200 προτάσεις. Από αυτές προκρίθηκαν 10 και τελικά το σχέδιο που κέρδισε ήταν αυτό του Τόμας Πέσεντορφν με θέμα τη μουσική. Ένα νόμισμα το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο, έχει πιάσει βέβαια τόπο η προσπάθεια των Αυστριακών, γιατί είναι ένα πολύ ανταγωνιστικό νόμισμα απέναντι στα άλλα μεγάλα νομίσματα, πωλείται κατά χιλιάδες κάθε χρόνο, ειδικά στην Ευρώπη που είναι πιο δημοφιλές, είναι ελαφρώς φθηνότερο από τα υπόλοιπα επενδυτικά νομίσματα, κάποια ευρώ βέβαια, όχι καμιά μεγάλη διαφορά. Όπως είπαμε, χρυσός 24 καρατίων, εδώ βέβαια βλέπετε το ασημένιο νόμισμα, πολύ ωραία δουλειά, πολύ προσεγμένη δουλειά με λεπτομέρεια. Βλέπετε κάτω, Βιέννα Φιλαρμόνικα, είναι ένα νόμισμα του 2023, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό λοιπόν ήθελα να σας πω για τη Φιλαρμονική της Βιέννης. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο, εγγραφή και καμπανάκι. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.